καλώς ήρθατε στο Asphalt Extreme. Yes. Check out the physical rank. Μπορούμε να πάρουμε αυτό το αμάξι. Anyway, check back later. Γεια σας, καλώς ήρθατε πάλι στο Asphalt Extreme Part 4. Yay. So, θα κάνουμε τέλος πάντων collect αυτά τα items και πάμε να παίξουμε έναν αγώνα. Career. Πάμε πίσω στους αγώνες που είμαστε, στο Rookie, που είμαστε ακόμη στο πρώτο τέλος πάντων αγώνες, στους πρώτους αγώνες, και μας έμεινε να παίξουμε στο Predator X Animator. Θυμάστε το Predator, την κατσίκα, είναι το αμάξι μας. Καουμπόιδες τραγουδάνε τραγούδια. Anyway, πάμε στους καινούριους αγώνες μας που έχουμε. Τι θα θέλετε να παίξουμε? Θα παίξουμε το Ansit Relax Classic. Να δούμε τα stats. So θα οδηγήσουμε στην έρημο πάλι, ναι. Classic, 1 lap, 8 racers, total airtime, barrel rolls. I can do all of that. Anyway, you want to upgrade your vehicle faster? Okay. Free box. Θα πάρουμε free κουτί. Okay. Ας το ανοίξουμε. Κερδίσαμε και βραβείο από το Xbox Live. Reveal all the cards. Καλό. Πήραμε καλούς κινητήρες στο αμάξι μας. 3 desktop cards. Sorry. Να πάρουμε και το Daily Box. Anyway, τα ανοίγουμε τώρα τα κουτιά. Τι έχει μέσα? Reveal all the cars. Skip. Καλούς κινητήρες, turbo και όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε στα αμάξι μας. Κάναμε upgrade το Predator, την κατσίκα. Έτσι το λέμε εμείς. Κανονικά δεν λέγεται καν έτσι. Predator είναι η μάρκα, όχι το όνομα του αμάξιου. Start race. Okay. Let's race her down. So θα κάνουμε ένα barrel. Θέλει ένα barrel rolls. Θέλει ένα από αυτά. Total airtime 1 second. Αυτό είναι πανεύκολο. Nile Valley. Θα οδηγήσουμε κοντά στη λίμνη του Νείλου, στην Αίγυπτο. Yeah. That's the stuff. 3, 2, 1, go! Εν τω μεταξύ στο Gods of Rome ξέχασα να σας πω bye. Δεν πειράζει. Στο part 4. Let's race! Επίσης θα παίξουμε και άλλο χριστουγεννιάτικο πράγμα, τέλος πάντων παιχνίδι. Κόβουμε δρόμο από τον Νείλο. Ας τσακίσουμε τούτους εδώ τους βλάκες. Ούψ. Με θυμώσανε τώρα. Τώρα με θύμωσες. Κάτα! Σκοτώσαμε τον αδερφό μας τον Predator. Όχι, σκοτώσαμε τον αδερφό μας τον Predator. I don't wanna be here. Τι λέει στο τραγούδι? I don't wanna be here. Έλα ντε, και εγώ δεν θέλω να πω. Απλώς οδηγάω σαν τον τρελό σε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς βρέθηκα. Απλώς κάνω gameplay video στο YouTube. Καλό. Fuck. Χάσαμε το barrel. I don't lose it. Fuck. Ξαναχάσαμε το barrel. Fuck. Πόσες φορές πρέπει να το πω? Είμαστε 8η. Θα τα πάμε χάλια σε αυτόν τον αγώνα. Και είναι μόνο ένα lap. Μόνο ένας γύρος. Χάσαμε το turbo. Έρχεται κι άλλο ένα barrel. Fuck. Χάσαμε κι αυτό. Γιατί τα χάνουμε όλα? Είμαστε άχρηστοι στο παιχνίδι.
Λοιπόν. Yes. Finish. Oh, no. Έκλεισα και τη φωνή. Όχι. Θα ξαναπαίξουμε τον αγώνα. Θα πατήσω τα stats. Anyway, τι κάναμε? 455 μόνο. Τα πήγαμε χάλια. No card reward. Getting card reward. Αφού δεν λέει ότι δεν έχει... Δεν μας έδωσε τίποτα. Ήμασταν 8η. Και ούτε 3 αστέρια δεν πήραμε. Θα ξαναπαίξουμε τον αγώνα. Sorry άμα είμαι άσχημος. Ενώ παίζω άσχημα σε αυτό το παιχνίδι. Θα το ξαναπαίξουμε. Any second now. Παναγία μου. Παιδιά, sorry άμα είμαι στην αρχή, αλλά βλέπετε, είναι πάρα πολύ χάλια το ίντερνετ μας. Ευτυχώς που πιάνουμε όμως τουλάχιστον. Sorry γι' αυτό. Πάμε στο Baggy Madness. Είμαστε στο Relax. Θα ξαναπαίξουμε άλλη φορά αυτόν τον αγώνα. Και ελπίζω να τα πάμε καλά. Και άμα δεν τα πάμε καλά θα τον ξαναπαίξω στο επόμενο part. Yep. Όπως ακούσατε. Δεν σας χαλάω καμιά χάρη. Απλώς θέλω να κάνω τη δουλειά μου. Πλάκα σας κάνω. Όχι. Start race. Start race. 9.652. What the fuck? Γιατί δεν μας ξεκινάει στο παιχνίδι? Επιτέλους με ξεκίνησε. Total bla bla bla. Ναι, τα ξέρουμε τα stats. Απλώς φόρτωνε το παιχνίδι να τελειώσουμε τον αγώνα μας. Sorry άμα δεν προλάβω και το σταματήσω στη μέση του παιχνιδιού. Anyway. Τι μουσική είναι αυτή, μωρό, τραγουδάει στη... Anyway. Νάτος και ο αδερφός μας, ο Predator. Ρε φίλε, που τα χαλάσω όλα στον αγώνα. Ένα μπουδάλι. Fuck! Μας έκανε wreck. Θα το σκοτώσω όλους εδώ μέσα στο παιχνίδι. Ποιος έφτιαξε το παιχνίδι? Την κατεμιά μου μέσα. Αυτό ήταν καλό. Punch! Καλά, αυτός δεν το έπιασε. Γιατί δεν σκοτώνουμε κανέναν? Κατεβήκαμε. Κάναμε wreck! Ήταν τέλειο wreck! Ένα από τα πρώτα μας wreck, the guys, thanks to me. Ελπίζω να το πιάσουμε! Τι έκανα πάλι λάθος? Ρε! Θα τρακάρω μόνος μου εδώ μέρα. Χάνουμε όλο το boost! Anyway, αυτό ήταν το βίντεο. Θα ξαναπαίξω τον αγώνα, δεν πειράζει στο επόμενο part. Bye!